να δούμε γιατί φλέγονται τα οχήματά μας. Καλή σας ημέρα, κύριε Γεύρη. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Λοιπόν, υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος? Είναι πολλοί λόγοι που μπορεί να συντείνουν έτσι ώστε να πάρει φωτιά το αυτοκίνητό μας? Βλέπουμε και σχετικές εικόνες. Είναι από το φλεγόμενο όχημα που είδαμε χθες εδώ στο Παρατογάση Πι, στη Λευκοσία. Κατά κύριο λόγο, οι φωτιές στα αυτοκίνητα οφείλονται σε διαρροές καυσίμων. Διαρροές γενικά ενός έφλεκτου υλικού, είτε καύσιμων είτε κάποιων λιπαντικών, που σε συνδυασμό με τις ψηλές θερμοκρασίες που επικρατούν στον χώρο του κινητήρα ή στο σύστημα εξαγωγής καυσαρίου, στο εξώστ, οδηγούν στην ανάφλεξη. Αυτές οφείλονται κατά κύριο λόγο σε φθαρμένους ελαστικούς σωλήνες του συστημάτου. Ωραία. Άρα αυτός είναι ο πιο βασικός λόγος που παρατηρούνται αυτά τα φαινόμενα. Ένας άλλος λόγος μπορεί να είναι, οφείλονται και σε κάποια βραχυκυκλώματα που μπορούν να προκληθούν. Συνήθως στις θύρες που μπορούν να δημιουργηθούν λόγω φθαρμένων καλωδίων ή κάποιου χαλαρού πόλου της μπαταρίας. Αυτά όμως δεν είναι συχνά φαινόμενα, δεν είναι σύνηθες ένα τέτοιο φαινόμενο. Όχι, είναι σπάνια φαινόμενα αυτά. Και εντάξει, από καιρό εις καιρό παρατηρούνται τώρα στους δρόμους μας, προβάντων εφόσον κινούνται και περισσότερα αυτοκίνητα, γι' αυτό συμβαίνουν από καιρό σε καιρό αυτά τα περιστατικά. Προληπτικά τώρα, τι μπορούμε να κάνουμε έτσι ώστε να μειώσουμε τις πιθανότητες να γίνει ένα τέτοιο περιστατικό στο αυτοκίνητό μας? Το πιο βασικό μέτρο πρόληψης είναι η σωστή συντήρηση του οχήματος. Η ορθή συντήρηση στα ενδεδειγμένα χρονικά διαστήματα. Κατά τη διάρκεια της συντήρησης μπορούν να παρατηρηθούν πιθανές πηγές που στο μέλλον μπορεί να μας προκαλέσουν πρόβλημα και να αντικατασταθούν τα φθαρμένα μέρη έγκαιρα ώστε να αποφευκτούν τα φαινόμενα αυτά. Πάντοτε είναι καλό η συντήρηση να γίνεται σε αδειοδοτημένες εγκαταστάσεις από αδειοδοτημένους τεχνίτες οχημάτων, οι οποίοι γνωρίζουν πώς να γίνει ορθά η συντήρηση του οχήματός μας. Ναι. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, να μην ξεχνάμε να πηγαίνουμε τα αμάξι μας για το σέρβις το γνωστό. Να μην το καθυστερούμε. Είναι η πρόληψη για να αποφύγουμε τα κακά που ενδεχομένως παρουσιάσουν στο μέλλον. Ναι, γιατί είναι και επικίνδυνο ουσιαστικά, εάν εξελιχθεί έτσι πολύ γρήγορα. Εξελίσσεται πολύ γρήγορα μια πυρκαγιά στο όχημα, ενώ θα το καλύψει. Εξελίσσεται αρκετά γρήγορα λόγω του ότι είναι και έφλεκτο το περιβάλλον στον κινητήρα. Υπάρχουν ψηλές θερμοκρασίες, οι οποίες οδηγούν η γρήγορη ανάπτυξη της πυρκαγιάς. Σε προειδοποιεί ή όχι? Μπορεί να μην υπάρχει καμία προειδοποίηση? Η προειδοποίηση συνήθως μπορεί να μας δοθεί εάν παρατηρηθεί μυρωδιά καυσίμου, που σημαίνει ότι υπάρχει κάποια διαρροή μέσω ενός φθαρμένου ελαστικού σωλήνα. Τότε αμέσως πρέπει να το ψάξουμε το θέμα, να το πάρουμε σε έναν μηχανικό για να το διερευνήσει περισσότερο. Λίγο πριν την πυρκαγιά, πολλές φορές πάλι μπορεί να παρουσιαστούν καπνός. Λόγω του ότι είναι ψηλές οι θερμοκρασίες, εάν υπάρχουν κάποιες διαρροές εκεί στο χώρο του κινητήρα, ενδεχομένως να παρατηρηθούν και κάποιος καπνός. Αλλά αμέσως μετά θα έχουμε την πυρκαγιά. Άρα είναι η μυρωδιά της βενζίνης. Η μυρωδιά των καυσίμων. Ναι, η μυρωδιά, και σίγουρα όταν δούμε καπνό δεν. Θα έπεται η φωτιά μετά. Και σε τέτοιες περιπτώσεις δεν είναι, φαντάζομαι, σωστό να ανοίγουμε εμείς μόνοι μας το αυτοκίνητο για να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει, γιατί δεν είμαστε όλοι ειδικοί. Σωστό, θα πρέπει να καλέσουμε την πυροσβεστική υπηρεσία πάντοτε και να απομακρυνθούμε εμείς από το χώρο του αυτοκινήτου, εκτός αν έχουμε κάποιο πυροσβεστήρα μαζί μας, όπου μπορούμε και εμείς να προχωρήσουμε με την κατάσταση της πυρκαγιάς. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Γεύρη μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλημέρα. Καλή συνέχεια και σε εσάς. Πάμε στην συνάντηση.